Μάθημα 1. Γνωριμία μεταξύ των μεγεθών του άλλου. Άννα, αναρωτιόμουν, τι μέγεθος είσαι? Τζον, είμαι ένα μικρό μέγεθος. Και εσύ? Είμαι μεσαίου μεγέθους. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε. Είσαι ευπρόσδεκτος. Τζον, υπάρχει λόγος που ήθελες να μάθεις? Σκεφτόμουν να σου δώσω ένα δώρο και το να γνωρίζω το μέγεθό σου θα με βοηθούσε να επιλέξω τη σωστή εφαρμογή. Πολύ ευγενικό εκ μέρους σου. Τζον, το εκτιμώ. Φυσικά, Άννα. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να λάβετε υπόψη τις προτιμήσεις και τα μεγέθη κάποιου κατά την επιλογή ενός δώρου. Συμφωνώ. Τζον, δείχνει ότι βάζετε σκέψη και προσπάθεια για να επιλέξετε κάτι που ταιριάζει στο άτομο. Απολύτως, Άννα. Είναι οι μικρές λεπτομέρειες που κάνουν ένα δώρο σημαντικό. Ανυπομονώ να δω τι έχεις στο μυαλό σου. Τζον, ευχαριστώ και πάλι. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Ελπίζω να σου αρέσει. Μάθημα 2. Σεβασμός των προσωπικών ορίων. Άννα, αν δεν σε πειράζει να ρωτήσω, ποιος είναι ο μισθός σου? Τζον, εκτιμώ την περιέργειά σου, αλλά προτιμώ να κρατήσω το μισθό μου ιδιωτικό. Καταλαβαίνω, Άννα. Είναι σημαντικό να σέβεστε τα προσωπικά όρια όταν πρόκειται για συζήτηση οικονομικών. Απολύτως. Τζον, ο μισθός μπορεί να είναι ένα ευαίσθητο και προσωπικό θέμα για πολλούς ανθρώπους. Έχεις δίκιο, Άννα. Είναι καλύτερο να μην κάνετε υποθέσεις ή να ασχοληθείτε με τα οικονομικά θέματα κάποιου. Πράγματι. Τζον, είναι πιο σημαντικό να επικεντρωθούμε στον αμοιβαίο σεβασμό και την υποστήριξη, ανεξάρτητα από το εισόδημα. Συμφωνώ απόλυτα, Άννα. Η αξία μας εκτείνεται πέρα από τους μισθούς μας και πρέπει να εκτιμούμε ο ένας τον άλλον για το ποιοι είμαστε. Αυτή είναι μια υπέροχη προοπτική. Τζον, ας εκτιμήσουμε τις δεξιότητες, τις γνώσεις και τις συνεισφορές του άλλου. Απολύτως, Άννα. Η αξία μας πρέπει να μετράται από το χαρακτήρα μας, τις ενέργειές μας και το θετικό αντίκτυπο που έχουμε στους άλλους. Καλά το είπες. Τζον, ας επικεντρωθούμε στο να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον και να προωθήσουμε ένα θετικό περιβάλλον. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Άννα. Ο σεβασμός των προσωπικών ορίων είναι το κλειδί για τη διατήρηση υγιών σχέσεων. Ευχαριστώ για την κατανόηση. Τζον, σημαίνει πολλά. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Ο αμοιβαίος σεβασμός είναι σημαντικός για μένα. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε και να ανυψώνουμε ο ένας τον άλλον. Σίγουρα. Τζον, μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια θετική και υποστηρικτική ατμόσφαιρα. Εκτιμώ την προοπτική σου, Άννα. Ευχαριστώ για τη συζήτηση. Είσαι ευπρόσδεκτος. Τζον, ευχαριστώ και εσένα. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Και εσύ, Άννα. Να προσέχεις. Μάθημα 3. Μηνιαίοι στόχοι αποταμίευσης για ηρεμία. Για Άννα, η συμβολή στην εξοικονόμηση μηνιαίως μου δίνει ηρεμία. Πόσο πρέπει να στοχεύει κανείς να εξοικονομήσει σε ένα ιδανικό σενάριο? Γεια σου, Τζον. Είναι υπέροχο που δίνετε προτεραιότητα στην εξοικονόμηση. Ως γενική κατευθυντήρια γραμμή, η στόχευση στην εξοικονόμηση 20% του μηνιαίου εισοδήματός σας είναι ένα καλό σημείο εκκίνησης. Αυτό ακούγεται λογικό. Επιτρέπει τόσο την εξοικονόμηση όσο και την κάλυψη των τακτικών εξόδων. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να επιτευχθεί η ισορροπία μεταξύ της εξοικονόμησης και της διατήρησης ενός άνετου τρόπου ζωής. Πρέπει να λάβουμε υπόψη συγκεκριμένους παράγοντες κατά τον προσδιορισμό του ποσού εξοικονόμησης. Απολύτως. Λάβετε υπόψη τους οικονομικούς σας στόχους,
όπως καταστάσεις έκτακτης ανάγκης, μελλοντικά σχέδια και συνταξιοδότηση. Καταλαβαίνω. Έτσι, ο στόχος εξοικονόμησης μπορεί να διαφέρει ανάλογα με τις μεμονωμένες περιστάσεις. Ναι, η κατάσταση του καθενός είναι διαφορετική και είναι σημαντικό να προσαρμόσετε ανάλογα τους στόχους αποταμίευσης. Υπάρχουν στρατηγικές για να καταστεί η εξοικονόμηση ευκολότερη και πιο εφικτή. Ναι, η αυτοματοποίηση των αποταμιεύσεών σας μπορεί να είναι χρήσιμη. Ρυθμίστε αυτόματες μεταφορές σε ξεχωριστό λογαριασμό ταμιευτηρίου κάθε μήνα. Με αυτόν τον τρόπο, δεν θα χρειαστεί να βασίζομαι στο να θυμάμαι να αποθηκεύω χειροκίνητα. Σωστό. Προωθεί τη συνέπεια και κάνει τη διάσωση συνήθεια. Σίγουρα θα διερευνήσω αυτήν την επιλογή. Φαίνεται σαν μια πρακτική προσέγγιση. Επιπλέον, η τακτική εξέταση των εξόδων σας και η έβρεση περιοχών όπου μπορείτε να μειώσετε μπορεί να απελευθερώσει περισσότερα κεφάλαια για εξοικονόμηση. Θα αναλύσω τις συνήθειες δαπανών μου και θα προσδιορίσω το μίσο που μπορώ να κάνω προσαρμογές. Αυτό είναι ένα προληπτικό βήμα προς την αύξηση του δυναμικού αποταμίευσής σας. Ευχαριστώ για τις ιδέες, Άννα. Θα θέσω έναν ρεαλιστικό στόχο εξοικονόμησης και θα εργαστώ για την επίτευξή του. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Θυμηθείτε, η τακτική αποταμίευση δημιουργεί οικονομική ασφάλεια και παρέχει ηρεμία. Εκτιμώ τη συμβουλή σας. Ας προσπαθήσουμε και οι δύο να επιτύχουμε τους στόχους αποταμίευσης και να απολαύσουμε τα ωφέλη που φέρνει. Μάθημα 4. Η σημασία της τακτικής συντήρησης του κήπου. Γεια σου, Τζον. Έχεις δίκιο. Πρέπει να είμαι πιο επιμελής στη φροντίδα του κήπου μου. Το τακτικό πότισμα είναι ζωτικής σημασίας για να διασφαλιστεί ότι τα φυτά παραμένουν υγιή και ευδοκιμούν. Καταλαβαίνω. Η σωστή ενυδάτωση είναι απαραίτητη για την ανάπτυξη και τη ζωτικότητά τους. Επιπλέον, μην ξεχάσετε να αφαιρέσετε τυχόν ζυζάνια που μπορεί να ανταγωνίζονται τα φυτά σας για θρεπτικά συστατικά και χώρο. Τα ζυζάνια μπορούν να εμποδίσουν την ανάπτυξη των φυτών μου. Θα φροντίσω να τα κρατήσω υπό έλεγχο. Είναι επίσης σημαντικό να επιθεωρείτε τακτικά τον κήπο σας για τυχόν παράσιτα ή ασθένειες που θα μπορούσαν να βλάψουν τα φυτά σας. Θα παραμείνω σε εγρήγορση και θα λάβω τα απαραίτητα μέτρα για να προστατεύσω τον κήπο μου από παράσιτα και ασθένειες. Το κλάδεμα των φυτών σας είναι μια άλλη κρίσιμη πτυχή της συντήρησης του κήπου. Προωθεί την υγιή ανάπτυξη και διατηρεί το σχήμα τους. Θα μάθω περισσότερα σχετικά με τις σωστές τεχνικές κλαδέματος για να βεβαιωθώ ότι το κάνω σωστά. Τέλος, μην ξεχάσετε να γονιμοποιείτε τα φυτά σας τακτικά για να τους παρέχετε τα απαραίτητα θρεπτικά συστατικά. Θα κάνω μια σημείωση για να συμπεριλάβω τη γονιμοποίηση στη ρουτίνα φροντίδας του κήπου μου. Δίνοντας προτεραιότητα στην τακτική συντήρηση του κήπου, θα απολαύσετε έναν όμορφο και ακμάζοντα κήπο όλο το χρόνο. Εκτιμώ τις υπενθυμίσεις σου, Τζον. Θα προσπαθήσω να είμαι πιο συνεπής στη φροντίδα του κήπου μου. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Ο κήπος σας θα σας ανταμείψει με την ομορφιά του και τη χαρά που φέρνει. Ανυπομονώ να δω τον κήπο μου να ανθίζει. Σας ευχαριστώ για τη συμβουλή σας. Χαίρομαι πολύ, Άννα. Καλή κυπουρική και ήθε οι προσπάθειές σας να αποφέρουν καρποφόρα αποτελέσματα. Μάθημα 5. Εξερεύνηση διαθέσιμων επιλογών. Για Άννα, εντάξει, επιτρέψτε μου να ελέγξω τις διαθέσιμες επιλογές για εσάς. Γεια σου, Τζον. Εκτιμώ τη βοήθειά σας. Πάρτε το χρόνο σας για να βρείτε τις καλύτερες επιλογές. Πρώτον, μπορούμε να εξερευνήσουμε διαφορετικές διαδικτυακές πλατφόρμες και ιστότοπους που προσφέρουν αυτό που ψάχνετε. Αυτό ακούγεται σαν μια καλή αρχή. Θα ρίξω μια ματιά σε αυτές τις πλατφόρμες και θα συγκρίνω τις προσφορές τους. Επιπλέον,
Μπορούμε να εξετάσουμε τοπικά καταστήματα ή εξειδικευμένα καταστήματα που μπορεί να έχουν αυτό που χρειάζεστε. Θα κάνω μια σημείωση για να ελέγξω τα κοντινά καταστήματα και να δω αν έχουν τα επιθυμητά αντικείμενα. Μια άλλη επιλογή είναι να αναζητήσετε συστάσεις από φίλους ή συναδέλφους που μπορεί να έχουν παρόμοια ενδιαφέροντα ή προτιμήσεις. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Μπορεί να έχουν πολύτιμες πληροφορίες ή να ξέρουν που να βρουν αυτό που ψάχνω. Τέλος, μην ξεχάσετε να λάβετε υπόψη τυχόν επερχόμενες πωλήσεις ή εκπτώσεις που μπορεί να κάνουν τις επιλογές πιο προσιτές. Θα παρακολουθώ τυχόν προσφορές ή εκπτώσεις που μπορούν να με βοηθήσουν να κάνω μια οικονομικά αποδοτική επιλογή. Τέλεια! Εξερευνώντας αυτές τις επιλογές, θα έχετε περισσότερες πιθανότητες να βρείτε ακριβώς αυτό που χρειάζεστε. Εκτιμώ τη βοήθειά σου, Τζον. Είναι καθησυχαστικό να έχω κάποιον να με βοηθήσει να πλοηγηθώ στις διαθέσιμες επιλογές. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Η έβρεση των σωστών επιλογών μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά στην ικανοποίησή σας με την τελική απόφαση. Θα ακολουθήσω τη συμβουλή σας και θα αρχίσω να εξερευνώ τις επιλογές που αναφέρατε. Ευχαριστώ και πάλι. Κανένα πρόβλημα, Άννα. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε περαιτέρω βοήθεια. Είμαι εδώ για να βοηθήσω. Θα το κάνω. Ευχαριστώ, Τζον. Θα σας ενημερώνω για την πρόοδό μου. Ακούγεται καλό, Άννα. Καλή τύχη στην έβρεση της τέλειας επιλογής για τις ανάγκες σας. Μάθημα 6. Προσθήκη χαρακτήρα και εξοικονόμηση χρημάτων. Για Άννα, αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Προσθέτει χαρακτήρα και εξοικονομεί χρήματα. Γεια σου, Τζον. Χαίρομαι που σου αρέσει η ιδέα. Είναι πάντα ωραίο να βρίσκεις τρόπους να προσθέτεις προσωπικές πινελιές ενώ παράλληλα να είσαι οικονομικά αποδοτικός. Απολύτως. Ποια είναι η ιδέα που έχεις στο μυαλό σου? Σκεφτόμουν να ανακαινήσω κάποια παλιά επιπλά αντί να αγοράσω καινούρια. Αυτή είναι μια φανταστική προσέγγιση. Δεν δίνει μόνο μια μοναδική πινελιά στο χώρο σας, αλλά βοηθά επίσης στην εξοικονόμηση χρημάτων. Ακριβώς. Μπορώ να εκφράσω τη δημιουργικότητα και το στυλ μου ζωγραφίζοντας ή επανατοποθετώντας τα έπιπλα. Είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να αναδείξετε το προσωπικό σας γούστο και να κάνετε το σπίτι σας πιο φιλόξενο. Και με την ανακαίνιση, μπορώ να αποφύγω το υψηλό κόστος αγοράς νέων επίπλων. Επιπλέον, μπορείτε συχνά να βρείτε μοναδικά κομμάτια με χαρακτήρα σε καταστήματα μεταχειρισμένων προϊόντων ή υπαίθριες αγορές. Αυτό είναι αλήθεια. Θα απολαύσω τη διαδικασία έβρεσης κρυμμένων πολύτιμων λίθων και της μετατροπής του σε κάτι όμορφο. Μπορείτε επίσης να συμπεριλάβετε φίλους ή μέλη της οικογένειας που μπορεί να έχουν εμπειρία ή ιδέες για να συνεισφέρουν. Η συνεργασία με τους αγαπημένους θα κάνει το έργο ακόμα πιο ευχάριστο και αξέχαστο. Και στο τέλος της ημέρας, θα έχετε μοναδικά έπιπλα που αντικατοπτρίζουν το στυλ και την προσωπικότητά σας. Είμαι ενθουσιασμένος για αυτό το έργο. Είναι μια κατάσταση που κερδίζει όλοι, προσθέτοντας χαρακτήρα και εξοικονομώντας χρήματα. Ανυπομονώ να δω τα τελικά αποτελέσματα. Το σπίτι σας θα είναι μια πραγματική αντανάκλαση της δημιουργικότητάς σας. Ευχαριστώ για την ενθάρρυνση, Τζον. Θα φροντίσω να σας ενημερώνω για την πρόοδό μου. Ανυπομονώ για αυτό, Άννα. Απολαύστε τη διαδικασία και διασκεδάστε με το έργο ανακαίνισης. Θα το κάνω. Ευχαριστώ και πάλι για την υποστήριξή σας και τα θετικά σχόλιά σας. Κανένα πρόβλημα, Άννα. Καλή ανακαίνιση και η δημιουργικότητά σας να φέρει νέα ζωή στα έπιπλά σας. Μάθημα 7. Ενίσχυση της γεύσης με φρέσκο κόλιανδρο. Για Άννα, αυτό το Σαββατοκύριακο, μην ξεχάσετε να προσθέσετε λίγο φρέσκο κόλιανδρο στην κορυφή για γεύση. Γεια σου, Τζον. Αυτή είναι μια υπέροχη πρόταση. Τα φρέσκα βότανα μπορούν πραγματικά να αυξήσουν τη γεύση ενός πιάτου.
Απολύτως. Το σαλόντροου προσθέτει μια αναζωογονητική και ζωντανή πινελιά σε πολλές κουζίνες. Θα φροντίσω να το συμπεριλάβω στον προγραμματισμό γεύματος μου για το Σαββατοκύριακο. Είναι μια απλή αλλά εντυπωσιακή προσθήκη. Λειτουργεί καλά σε διάφορα πιάτα όπως σαλάτες, σάλσες, σούπες, ακόμη και ως γαρνιτούρα για τόκο ουζικάρι. Λατρεύω πως το κόλιαντρο μπορεί να φέρει μια έκρηξη φρεσκάδα σε αυτά τα πιάτα. Είναι ένα ευέλικτο βότανο. Απλά θυμηθείτε να το προσθέσετε προς το τέλος του μαγειρέματος για να διατηρήσετε τη γεύση και το άρωμά του. Θα το έχω αυτό στο μυαλό μου. Είναι καλύτερο να προσθέσετε κόλιαντρο λίγο πριν το σερβίρετε για να μεγιστοποιήσετε τον αντίκτυπό του. Επιπλέον, μπορείτε να αποθηκεύσετε τυχόν υπόλοιπο κόλιανδρο σε ένα βάζο με νερό στο ψυγείο για να το διατηρήσετε φρέσκο για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Αυτή είναι μια εύχρηστη συμβουλή. Θα φροντίσω να αποθηκεύσω σωστά το κόλιανδρο για να διατηρήσω τη φρεσκάδα του. Τα φρέσκα βότανα όπως το κόλιαντρο όχι μόνο ενισχύουν τη γεύση, αλλά παρέχουν και κάποια θρεπτικά ωφέλη. Είναι υπέροχο να ξέρω ότι προσθέτω γεύση και θρεπτικά συστατικά στα γεύματά μου. Και αν ψάχνετε για περισσότερες επιλογές βοτάνων, ο βασιλικός, η μέντα και ο μαϊντανός είναι επίσης εξαιρετικές επιλογές. Θα εξερευνήσω την ενσωμάτωση αυτών των βοτάνων και στις συνταγές μου. Ευχαριστώ για την πρόταση. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Απολαύστε τον πειραματισμό με φρέσκο κόλιανδρο και άλλα βότανα. Θα προσθέσει μια ευχάριστη νότα στα πιάτα σας. Είμαι ενθουσιασμένος που το δοκιμάσω. Ευχαριστώ για την έμπνευση, Τζον. Κανένα πρόβλημα, Άννα. Έχετε ένα φανταστικό Σαββατοκύριακο γεμάτο νόστιμες γεύσεις και γαστρονομικές περιπέτειες. Θα το κάνω. Ευχαριστώ και πάλι, Τζον. Θα σας ενημερώσω πώς καταλήγει. Ανυπομονώ να ακούσω για τις γαστρονομικές δημιουργίες σας. Απολαύστε και απολαύστε τις γεύσεις. Μάθημα 8. Αντιμετώπιση αγχωτικών καταστάσεων. Για Άννα, η πτήση μου πρέπει να ήταν αγχωτική. Τι έκανες? Γεια σου, Τζον. Όταν αντιμετωπίζω αγχωτικές καταστάσεις, προσπαθώ να χρησιμοποιήσω μερικές στρατηγικές για τη διαχείριση του στρες. Αυτή είναι μια καλή προσέγγιση. Ποιες είναι μερικές από τις στρατηγικές που θεωρείτε χρήσιμες? Πρώτον, παίρνω βαθιές αναπνοές για να ηρεμήσω και να ανακτήσω την εστίαση. Η βαθιά αναπνοή μπορεί πράγματι να είναι πολύ αποτελεσματική στη μείωση του στρες και στην προώθηση της χαλάρωσης. Ναι, με βοηθά να επικεντρώσω τις σκέψεις μου και να προσεγγίσω την κατάσταση με πιο καθαρό μυαλό. Τι άλλο κάνετε για να αντιμετωπίσετε το άγχος? Θεωρώ επίσης χρήσιμο να ασχοληθώ με σωματική δραστηριότητα, όπως να πηγαίνω για μια βόλτα ή να κάνω γιόγκα. Η άσκηση είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να απελευθερώσετε την ένταση και να ενισχύσετε τη διάθεση. Μπορεί να προσφέρει ένα πολύ απαραίτητο διάλειμμα από τους στρεσογόνους παράγοντες. Απολύτως. Η μετακίνηση του σώματός μου με βοηθά να νιώθω πιο γιωμένη και ανακουφίζει από τη συσσόρευση του στρες. Οποιεσδήποτε άλλες στρατηγικές στις οποίες βασίζεστε? Μία άλλη τεχνική που χρησιμοποιώ είναι να δώσω προτεραιότητα στις εργασίες και να τις χωρίσω σε μικρότερα, διαχειρίσιμα βήματα. Η διάσπαση των εργασιών σε μικρότερα μέρη μπορεί να τα κάνει να αισθάνονται λιγότερο συντριπτικά και πιο εφικτά. Ναι, με βοηθά να παραμείνω οργανωμένος και συγκεντρωμένος, γεγονός που μειώνει τα επίπεδα άγχους. Φαίνεται ότι έχετε μια ολοκληρωμένη προσέγγιση για τη διαχείριση του άγχους. Υπάρχει κάτι άλλο που θα συνιστούσατε? Τέλος, φροντίζω να δώσω προτεραιότητα στην αυτοφροντίδα και να αφιερώσω χρόνο για δραστηριότητες που μου φέρνουν χαρά και χαλάρωση. Η φροντίδα του εαυτού σας είναι ζωτικής σημασίας όταν αντιμετωπίζετε το άγχος. Αναζωογονεί και αναπληρώνει την ενέργειά μας. Ακριβώς. Με την εξάσκηση της αυτοφροντίδας, μπορούμε να χειριστούμε καλύτερα τις προκλήσεις που έρχονται στο δρόμο μας. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε τις στρατηγικές σας, Άννα.
Θα τα έχω κατά νου για μελλοντικές αγχωτικές καταστάσεις. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Ελπίζω να αποδειχθούν χρήσιμα και για εσάς. Το εκτιμώ αυτό. Είναι απαραίτητο να έχουμε αποτελεσματικά εργαλεία για τη διαχείριση του άγχους και τη διατήρηση της ευημερίας. Απολύτως. Θυμηθείτε, η φροντίδα του εαυτού σας είναι το κλειδί. Ενημερώστε με αν χρειάζεστε περαιτέρω υποστήριξη. Θα το κάνω, Άννα. Σας ευχαριστώ για την κατανόηση και την ενθάρρυνσή σας. Κανένα πρόβλημα, Τζον. Είμαστε εδώ ο ένας για τον άλλον. Φροντίστε και παραμείνετε ανθεκτικοί. Και εσύ, Άννα. Ας περιηγηθούμε σε αγχωτικές καταστάσεις μαζί με δύναμη και χάρη. Μάθημα 9. Αγκαλιάζοντας τοπικές εμπειρίες και ιστορίες. Γεια Άννα. Γνώρισα έναν τοπικό οδηγό που μοιράστηκε συναρπαστικές ιστορίες. Γεια σου, Τζον. Ακούγεται απίστευτο. Οι τοπικοί οδηγοί έχουν συχνά μοναδικές γνώσεις και ιστορίες για να μοιραστούν. Απολύτως. Ήταν μια μεγάλη ευκαιρία να μάθουμε για τον πολιτισμό και την ιστορία του τόπου. Το βρίσκω εμπλουτισμένο να συνδεθώ με τους ντόπιους και να ακούω τις προοπτικές τους από πρώτο χέρι. Ο οδηγός μοιράστηκε ιστορίες για τις παραδόσεις της περιοχής, τα ορόσημα, ακόμη και τους τοπικούς θρύλους. Πρέπει να ήταν συναρπαστικό να ακούσεις αυτές τις ιστορίες και να αποκτήσεις μια βαθύτερη κατανόηση του τόπου. Πραγματικά ήταν. Το πάθος του ξεναγού για την περιοχή ήταν εμφανές στον τρόπο που αφηγήθηκαν τις ιστορίες. Η συνεργασία με τοπικούς οδηγούς μπορεί να προσφέρει μια πιο αυθεντική και καθηλωτική ταξιδιωτική εμπειρία. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Έχουν πληθώρα γνώσεων και μπορούν να προσφέρουν πολύτιμες συστάσεις. Είναι απίστευτο πως οι ιστορίες τους μπορούν να ζωντανέψουν την ιστορία και τον πολιτισμό. Ναι, και είναι μια ευκαιρία να εκτιμήσουμε τις μοναδικές προοπτικές και εμπειρίες της τοπικής κοινότητας. Ο οδηγός παρήχε επίσης πληροφορίες για την τοπική κουζίνα ή τυχόν κρυμμένα πετράδια. Ναι, μοιράστηκαν προτάσεις για τοπικά εστιατόρια και αξιοθέατα εκτός μονοπατιού. Αυτό είναι φανταστικό. Η εξερεύνηση κρυμμένων πολύτιμων λίθων και η δοκιμή τοπικών λιχουδιών προσθέτει ένα άλλο επίπεδο στην ταξιδιωτική εμπειρία. Πραγματικά το κάνει. Είναι μια ευκαιρία να συνδεθείτε με τις τοπικές γεύσεις και παραδόσεις. Είμαι εμπνευσμένος να αναζητήσω τοπικούς οδηγούς στα μελλοντικά μου ταξίδια και να εμβαθύνω στον τοπικό πολιτισμό. Το συνιστώ ανεπιφύλακτα. Άννα. Προσθέτει βάθος και αυθεντικότητα στο ταξίδι. Σας ευχαριστούμε που μοιραστήκατε την εμπειρία σας, Τζον. Είναι μια υπενθύμηση της αξίας της σύνδεσης με τους ντόπιους. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Πιστεύω ότι αυτές οι συνδέσεις δημιουργούν διαρκείς αναμνήσεις και διευρύνουν τους ορίζοντές μας. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ας αγκαλιάσουμε τις τοπικές εμπειρίες και τις ιστορίες που τις διαμορφώνουν. Στην υγειά σου, Άννα. Ήθε τα μελλοντικά μας ταξίδια να γεμίσουν με συναρπαστικές συναντήσεις και αξέχαστες ιστορίες. Απολύτως, Τζον. Ας συνεχίσουμε να αναζητούμε αυτές τις αυθεντικές στιγμές και να αγκαλιάζουμε τον πλούτο διαφορετικών πολιτισμών. Πράγματι, Άννα. Είναι αυτό που κάνει τα ταξίδια μας πραγματικά εκπληκτικά. Μάθημα 10. Πλοήγηση σε διαφορετικές απόψεις σχετικά με τη φορολογία. Άννα, είναι αλήθεια ότι υπάρχει πάντα ένα μείγμα απόψεων όσον αφορά τη φορολογία. Απολύτως, Τζον. Η φορολογία είναι ένα πολύπλοκο θέμα που συχνά δημιουργεί διαφορετικές προοπτικές. Ορισμένοι υποστηρίζουν χαμηλότερους φόρους για την τόνωση της οικονομικής ανάπτυξης, ενώ άλλοι υποστηρίζουν υψηλότερους φόρους για τη χρηματοδότηση δημόσιων υπηρεσιών. Σωστά, Τζον. Η συζήτηση επικεντρώνεται συχνά στην επίτευξη ισορροπίας μεταξύ οικονομικής ευημερίας και κοινωνικής ευημερίας. Πράγματι, Άννα,
Είναι σημαντικό να εξετάσουμε τα πιθανά ωφέλη και τα μειονεκτήματα των διαφορετικών φορολογικών πολιτικών. Τα διαφορετικά φορολογικά συστήματα μπορούν να έχουν ποικίλες επιπτώσεις στα άτομα, τις επιχειρήσεις και τη συνολική οικονομία. Ακριβώς, Άννα. Είναι σημαντικό να αναλύσουμε τις μακροπρόθεσμες συνέπειες και τις ακούσιες επιπτώσεις των φορολογικών αποφάσεων. Επιπλέον, η δικαιοσύνη και η ισότητα είναι βασικά ζητήματα κατά τη συζήτηση της φορολογίας. Απολύτως, Άννα. Ένα δίκαιο και δίκαιο φορολογικό σύστημα διασφαλίζει ότι η επιβάρυνση κατανέμεται με δίκαιο τρόπο. Ωστόσο, ο ορισμός του τι είναι δίκαιο μπορεί να είναι υποκειμενικός και ανοιχτός σε ερμηνεία. Αυτό είναι αλήθεια, Άννα. Οι άνθρωποι μπορεί να έχουν διαφορετικές απόψεις σχετικά με το τι συνιστά δίκαιη κατανομή της φορολογικής επιβάρυνσης. Είναι σημαντικό να έχετε ανοιχτές και σεβαστές συζητήσεις για να κατανοήσετε τις διάφορες απόψεις. Συμφωνώ, Άννα. Ο επικοδομητικός διάλογος μας επιτρέπει να μαθαίνουμε ο ένας από τον άλλο και να βρούμε κοινό έδαφος. Η έβρεση κοινού εδάφους μπορεί να οδηγήσει σε τεκμηριωμένες αποφάσεις που ωφελούν την κοινωνία στο σύνολό της. Πράγματι, Άννα, εξετάζοντας διαφορετικές απόψεις, μπορούμε να εργαστούμε για τη δημιουργία ενός φορολογικού συστήματος που εξισορροπεί την οικονομική ανάπτυξη και την κοινωνική ευημερία. Σας ευχαριστώ που μοιραστήκατε τις σκέψεις σας, Τζον. Είναι πάντα πολύτιμο να συμμετέχετε σε συζητήσεις για πολύπλοκα θέματα, όπως η φορολογία. Είσαι ευπρόσδεκτη, Άννα. Εκτιμώ και την προοπτική σας. Ας συνεχίσουμε να έχουμε ουσιαστικές συνομιλίες. Απολύτως, Τζον. Μαζί, μπορούμε να προωθήσουμε την κατανόηση και να διερευνήσουμε διαφορετικές απόψεις. Ανυπομονώ για τις μελλοντικές συζητήσεις μας, Άννα. Ευχαριστώ για τη συζήτηση. Ευχαριστώ και σένα, Τζον. Να έχετε μια υπέροχη μέρα. Και εσύ, Άννα. Να προσέχεις. Μάθημα 11. Μεγιστοποίηση της απόλαυσης φεύγοντας νωρίς. Άννα, αν συμφωνείς, θα πρέπει να φύγουμε νωρίς για να αξιοποιήσουμε στο έπακρο την ημέρα μας και να εξασφαλίσουμε μια ευχάριστη εμπειρία. Ακούγεται τέλειο, Τζον. Η αναχώρηση νωρίς μας δίνει περισσότερο χρόνο για να εξερευνήσουμε και να απολαύσουμε τις δραστηριότητες της ημέρας. Απολύτως, Άννα. Μας επιτρέπει να αποφεύγουμε τα πλήθη και να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τα δημοφιλή αξιοθέατα χωρίς να αισθανόμαστε βιασμένοι. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο, Τζον. Τα πρωινά συχνά προσφέρουν μια γαλήνια και γαλήνια ατμόσφαιρα που ενισχύει τη συνολική εμπειρία. Επιπλέον, το να φύγουμε νωρίς μας δίνει την ευκαιρία να ανακαλύψουμε κρυμμένους πολύτιμους λίθους και τοποθεσίες εκτός μονοπατιού. Αυτό είναι αλήθεια, Τζον. Προσθέτει ένα στοιχείο περιπέτειας και αυθορμητισμού στις μέρες μας. Επιπλέον, φεύγοντας νωρίς, μπορούμε να υποφεληθούμε από τις ψυχρότερες θερμοκρασίες και να αποφύγουμε τη μεσημεριανή ζέστη. Σίγουρα, Τζον. Είναι πιο άνετο και ευχάριστο να εξερευνήσετε όταν ο καιρός είναι ήπιος. Η έγκαιρη αναχώρηση μας επιτρέπει επίσης να έχουμε μεγαλύτερη ευελιξία με το δρομολόγιό μας και να κάνουμε προσαρμογές εάν χρειαστεί. Αυτό είναι σπουδαίο σημείο, Τζον. Μας δίνει την ελευθερία να προσαρμοστούμε και να αγκαλιάσουμε πλήρως τις απροσδόκητες ευκαιρίες που προκύπτουν. Ακριβώς, Άννα. Το να είσαι ανοιχτός στον αυθορμητισμό μπορεί να οδηγήσει σε αξέχαστες εμπειρίες και απροσδόκητες ανακαλύψεις. Είμαι ενθουσιασμένος με την προοπτική να μεγιστοποιήσουμε τη μέρα μας, Τζον. Η αναχώρηση νωρίς θέτει τον τόνο για μια ικανοποιητική περιπέτεια. Αισθάνομαι το ίδιο, Άννα. Ας στοχεύσουμε να φύγουμε νωρίς και να αξιοποιήσουμε στο έπακρο κάθε πολύτιμη στιγμή. Συμφωνώ, Τζον. Πρόκειται για τη δημιουργία μόνιμων αναμνήσεων και την απόλαυση κάθε εμπειρία στο έπακρο. Σας ευχαριστώ που συμμετείχατε σε αυτό το σχέδιο, Άννα.
Εκτιμώ τον ενθουσιασμό και την προθυμία σας να αγκαλιάσετε την πρώιμη αρχή. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είμαι εξίσου ενθουσιασμένος. Ας το κάνουμε μια μέρα που θα θυμόμαστε. Απολύτως, Άννα. Μια αξέχαστη μέρα εξερεύνησης και απόλαυσης. Στην υγειά σου, Τζον. Πάμε να αξιοποιήσουμε στο έπακρο την περιπέτειά μας. Πράγματι, Άννα. Ας ξεκινήσουμε αυτό το ταξίδι με ενθουσιασμό και αίσθηση θαύματος. Μάθημα 12. Στρατηγικές για την εξοικονόμηση χρημάτων για την αγορά ενός νέου σπιτιού. Σκεφτόμουν πως μπορούμε να εξοικονομήσουμε περισσότερα χρήματα για να αγοράσουμε το νέο μας σπίτι. Αυτό είναι ένα υπέροχο θέμα. Τι ιδέες έχετε στο μυαλό σας? Πρώτον, νομίζω ότι πρέπει να δημιουργήσουμε έναν μηνιαίο προϋπολογισμό για να παρακολουθούμε τα έξοδά μας. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Θα μας βοηθήσει να εντοπίσουμε περιοχές όπου μπορούμε να μειώσουμε. Ακριβώς. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε το ενδεχόμενο μείωσης των εξόδων φαγητού μας. Συμφωνώ. Το μαγείρεμα στο σπίτι όχι μόνο θα εξοικονομήσει χρήματα, αλλά και θα είναι πιο υγιεινό. Ένας άλλος τρόπος εξοικονόμησης είναι να βρούμε φθηνότερες εναλλακτικές λύσεις για τις τακτικές αγορές μας. Ναι, θα πρέπει να συγκρίνουμε τις τιμές και να αναζητήσουμε εκπτώσεις πριν αγοράσουμε οτιδήποτε. Επιπροσθέτως, μπορούμε να προσπαθήσουμε να εξαλείψουμε περιττές συνδρομές ή συνδρομές. Αυτό βγάζει νόημα. Μπορεί να πληρώνουμε για υπηρεσίες που δεν χρειαζόμαστε πραγματικά. Τέλος, θα πρέπει να θέσουμε έναν συγκεκριμένο στόχο αποταμίευσης και να διαθέσουμε ένα μέρος του εισοδήματός μας προς αυτόν. Καλό σημείο. Το να έχουμε έναν στόχο θα μας παρακινήσει να εξοικονομήσουμε με συνέπεια. Απολύτως. Εφαρμόζοντας αυτές τις στρατηγικές, μπορούμε να αυξήσουμε τις αποταμιεύσεις μας και να πλησιάσουμε πιο κοντά στην αγορά του σπιτιού των ονείρων μας. Είμαι σύμφωνος με αυτό. Ας αρχίσουμε να εφαρμόζουμε αυτές τις ιδέες σε δράση. Συμφωνώ. Με πειθαρχία και αποφασιστικότητα, μπορούμε να κάνουμε το όνειρό μας πραγματικότητα. Μάθημα 13. Παρακολούθηση αναφορών αγοράς για ενημερώσεις. Ας παρακολουθήσουμε τις αναφορές αγοράς και να συζητήσουμε τυχόν ενημερώσεις στη συνέχεια. Αυτό είναι ένα καλό σχέδιο. Η ενημέρωση είναι απαραίτητη για τη λήψη ενημερωμένων αποφάσεων. Απολύτως. Θα πρέπει να ελέγχουμε τακτικά για ενημερώσεις σχετικά με τις τιμές των μετοχών και τις τάσεις της αγοράς. Είναι επίσης σημαντικό να παρακολουθείτε ειδήσεις που σχετίζονται με βιομηχανίες που μας ενδιαφέρουν. Ναι, η παρακολούθηση των οικονομικών δικτών μπορεί να μας δώσει πληροφορίες για τις συνθήκες της αγοράς. Θα πρέπει να δώσουμε προσοχή σε τυχόν σημαντικά γεγονότα ή αλλαγές πολιτικής που θα μπορούσαν να επηρεάσουν τις επενδύσεις. Οπωσδήποτε. Με το να είμαστε προληπτικοί, μπορούμε να προσαρμόσουμε ανάλογα τις στρατηγικές μας. Επιπλέον, θα πρέπει να μένουμε ενημερωμένοι για τις τάσεις των ακινήτων εάν σκεφτόμαστε να αγοράσουμε ή να πουλήσουμε ακίνητα. Αυτό είναι ένα καλό σημείο. Θα μας βοηθήσει να λάβουμε τεκμηριωμένες αποφάσεις στην αγορά κατοικίας. Ας κάνουμε συνήθεια να εξετάζουμε τακτικά τις αναφορές αγοράς και να συζητάμε τα ευρήματά μας. Συμφωνώ. Θα διασφαλίσει ότι παραμένουμε καλά ενημερωμένοι και θα βελτιστοποιήσουμε τις οικονομικές αποφάσεις μας. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να περιηγηθούμε στην αγορά με μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση και ενδεχομένως να εκμεταλλευτούμε ευκαιρίες. Ακριβώς. Η παρακολούθηση των εκθέσεων αγοράς θα είναι ένα πολύτιμο εργαλείο στο οικονομικό μας ταξίδι. Μάθημα 14. Εξερευνώντας την Νοτιοανατολική Ασία ως παράδεισο για backpacker. Κοιτάζω την Νοτιοανατολική Ασία. Μοιάζει με τον παράδεισο ενός backpacker. Έχω ακούσει και σπουδαία πράγματα γι' αυτό. Ποιες χώρες σας ενδιαφέρουν? Η Ταϊλάνδη, το Βιετνάμ και η Ινδονησία βρίσκονται στην κορυφή της λίστας μου. Αυτές είναι δημοφιλείς επιλογές.
Η πλούσια κουλτούρα και τα προσιτά ταξίδια προσελκύουν πολλούς backpackers. Έχω διαβάσει ότι τα καταλύματα και το φαγητό είναι λογικές σε αυτή την περιοχή. Ναι, μπορούμε να επεκτείνουμε τον προϋπολογισμό μας απολαμβάνοντας μοναδικές εμπειρίες. Είμαι επίσης ενθουσιασμένος για την εξερεύνηση των όμορφων παραλιών και των εκπληκτικών τοπίων. Θα πρέπει να ερευνήσουμε τα αξιοθέατα που πρέπει να επισκεφθείτε και να σχεδιάσουμε ανάλογα το δρομολόγιό μας. Απολύτως. Είναι σημαντικό να έχετε ένα πρόχειρο σχέδιο, αλλά και να αφήσετε χώρο για αυθορμητισμό. Συμφωνώ. Μπορούμε να βυθιστούμε στον τοπικό πολιτισμό και να δοκιμάσουμε διαφορετικές κουζίνες. Έχω ακούσει ότι η μεταφορά είναι βολική με διάφορες διαθέσιμες επιλογές. Χαίρομαι που το ξέρουμε. Μπορούμε εύκολα να μεταβούμε μεταξύ πόλεων και χωρών. Η Νοτιοανατολική Ασία φαίνεται σαν ένας τέλειος προορισμός για περιπέτεια και δημιουργία αναμνήσεων. Ας ξεκινήσουμε την έρευνα και να προετοιμαστούμε για ένα αξέχαστο ταξίδι backpacking. Είμαι ενθουσιασμένος για τις δυνατότητες και ανυπομονώ να εξερευνήσω την Νοτιοανατολική Ασία μαζί. Μάθημα 15. Αγκαλιάζοντας ένα νέο τρόπο ζωής και εμβάπτιση. Απολύτως. Είναι τόσο συναρπαστικό να βυθίζεσαι σε ένα νέο τρόπο ζωής. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι μια ευκαιρία να διευρύνουμε τους ορίζοντές μας και να αγκαλιάσουμε διαφορετικούς πολιτισμούς. Η εμπειρία διαφορετικών εθήμων και παραδόσεων μπορεί να ανοίξει τα μάτια και να εμπλουτίσει. Ναι, μας επιτρέπει να αποκτήσουμε μια βαθύτερη κατανόηση του κόσμου και της ποικιλομορφίας του. Είμαι ενθουσιασμένος που μαθαίνω νέες γλώσσες και αλληλεπιδρώ με τους ντόπιους. Η επικοινωνία είναι το κλειδί για την οικοδόμηση συνδέσεων και την πραγματική εμβάπτιση. Η δοκιμή της τοπικής κουζίνας είναι μια άλλη πτυχή που ανυπομονώ. Το φαγητό είναι μια πύλη για την κατανόηση της ιστορίας και των γεύσεων ενός πολιτισμού. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να είμαστε ανοιχτόμυαλοι και σεβαστοί κατά τη διάρκεια της βύθισης μας. Απολύτως. Πρέπει να προσεγγίζουμε κάθε κατάσταση με περιέργεια και προθυμία να μάθουμε. Πιστεύω ότι αυτή η εμπειρία θα μας διαμορφώσει και θα διευρύνει τις προοπτικές μας. Σίγουρα θα είναι ένα μετασχηματιστικό ταξίδι που θα λατρέψουμε για μια ζωή. Ας αγκαλιάσουμε αυτή την ευκαιρία να βυθιστούμε σε ένα νέο τρόπο ζωής και να το αξιοποιήσουμε στο έπακρο. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ας ανοίξουμε τις καρδιές και το μυαλό μας στα θαύματα που μας περιμένουν. Μάθημα 16. Μάθηση από λάθη, ανάλυση και κατανόηση. Υποθέτω ότι έχεις δίκιο. Πώς μπορώ να μάθω από τα λάθη μου? Αναλύστε τα λάθη σας, κατανοήστε τα. Η μάθηση από τα λάθη μας είναι ζωτικής σημασίας για την προσωπική ανάπτυξη. Πρώτον, ας αναλύσουμε τι πήγε στραβά. Ο προβληματισμός σχετικά με την κατάσταση μπορεί να μας βοηθήσει να εντοπίσουμε τους παράγοντες που οδήγησαν στο λάθος. Είναι σημαντικό να αναλαμβάνουμε την ευθύνη για τις πράξεις μας και να μην κατηγορούμε αλλού. Μόλις κατανοήσουμε τα λάθη, μπορούμε να μάθουμε από αυτά και να κάνουμε καλύτερες επιλογές στο μέλλον. Απολύτως. Πρέπει να αναζητήσουμε μοτίβα ή κοινές παγίδες για να αποφύγουμε την επανάληψη των ίδιων σφαλμάτων. Η αναζήτηση σχολείων από άλλους μπορεί επίσης να προσφέρει πολύτιμες πληροφορίες και διαφορετικές προοπτικές. Ναι, η επικοδομητική κριτική μπορεί να μας βοηθήσει να δούμε τα τυφλά σημεία και τους τομείς βελτίωσης. Είναι σημαντικό να είμαστε ανοιχτόμυαλοι και πρόθυμοι να μάθουμε από τα λάθη μας. Ας χρησιμοποιήσουμε τα λάθη μας ως καλοπάτια για ανάπτυξη και ανάπτυξη. Αναλύοντας και κατανοώντας τα λάθη μας, μπορούμε να γίνουμε σοφότεροι και πιο ανθεκτικοί. Θυμηθείτε, το να κάνετε λάθη είναι μέρος της ζωής και είναι ο τρόπος με τον οποίο μαθαίνουμε και προοδεύουμε. Έχω δεσμευτεί να μάθω από τα λάθη μου και να τα χρησιμοποιήσω ως ευκαιρίες για αυτοβελτίωση. Μάθημα 17.
Ερώτηση σχετικά με τις ώρες λειτουργίας του επιχειρηματικού κέντρου. Άννα, ξέρεις τις ώρες λειτουργίας του επιχειρηματικού κέντρου? Δεν είμαι σίγουρη. Μπορούμε να ελέγξουμε τον ιστότοπό τους ή να καλέσουμε για να μάθουμε. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε πότε μπορούμε να έχουμε πρόσβαση στις υπηρεσίες τους. Ας το ψάξουμε στο διαδίκτυο. Συνήθως αναφέρονται οι ώρες λειτουργίας τους. Θα ψάξω για τον ιστότοπό τους και θα δω αν οι πληροφορίες είναι άμεσα διαθέσιμες. Εάν όχι, μπορούμε να καλέσουμε τον αριθμό εξυπηρέτησης πελατών και να ρωτήσουμε απευθείας. Είναι σημαντικό να προγραμματίσουμε τις επισκέψεις μας ανάλογα και να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τις υπηρεσίες τους. Απολύτως. Η γνώση των ωρών λειτουργίας τους θα μας βοηθήσει να διαχειριστούμε αποτελεσματικά το χρόνο μας. Βρήκα την ιστοσελίδα τους. Επιτρέψτε μου να ελέγξω γρήγορα τις πληροφορίες. Πάρε το χρόνο σου. Είναι καλύτερα να έχετε ακριβείς λεπτομέρειες πριν κάνετε σχέδια. Σύμφωνα με την ιστοσελίδα τους, το επιχειρηματικό κέντρο λειτουργεί από τις 9 π.μ. έως τις 6 μετά μεσημβρίαν τις καθημερινές. Χαίρομαι που το ξέρουμε. Μπορούμε να προγραμματίσουμε τις επισκέψεις μας μέσα σε αυτές τις ώρες τότε. Ακριβώς. Τώρα μπορούμε να σχεδιάσουμε τα καθήκοντά μας και να χρησιμοποιήσουμε αποτελεσματικά το επιχειρηματικό κέντρο. Σας ευχαριστώ που βρήκατε αυτές τις πληροφορίες. Είναι χρήσιμο για την καθημερινή μας ρουτίνα. Κανένα πρόβλημα. Είναι σημαντικό να μένουμε ενημερωμένοι και να αξιοποιούμε στο έπακρο τους πόρους που έχουμε στη διάθεσή μας. Μάθημα 18. Έγκαιρη δράση. Η σημασία της δράσης εντός 48 ωρών. Άννα, μέσα σε 48 ώρες συνιστάται ανεπιφύλακτα. Πρέπει να φροντίσουμε να το κάνουμε αυτό. Απολύτως. Η άμεση δράση είναι ζωτικής σημασίας. Πρέπει να δώσουμε προτεραιότητα στα καθήκοντα και να αναλάβουμε δράση εντός του καθορισμένου χρονικού πλαισίου. Μας βοηθά να παραμείνουμε οργανωμένοι και διασφαλίζει ότι τα πράγματα δεν παραβλέπονται ή καθυστερούν. Συμφωνώ. Η αναβλητικότητα μπορεί να οδηγήσει σε χαμένες ευκαιρίες ή περιττό άγχος. Όλοι έχουμε βιώσει τις συνέπειες της καθυστέρησης σημαντικών εργασιών. Ναι, είναι πάντα καλύτερο να τα αντιμετωπίζετε με τοπικά και να αποφεύγετε περιττές επιπλοκές. Λοιπόν, πρέπει να αρχίσω να εργάζομαι σε αυτές τις αναφορές αμέσως? Ναι, είναι καλύτερο να ξεκινήσετε χωρίς καθυστέρηση. Όσο πιο γρήγορα τα ολοκληρώσουμε, τόσο το καλύτερο. Θα το κάνω προτεραιότητα και θα διαθέσω αρκετό χρόνο για να τα ολοκληρώσω μέσα σε 48 ώρες. Αυτό είναι το πνεύμα. Ας μείνουμε συγκεντρωμένοι και να αξιοποιήσουμε αποτελεσματικά το χρόνο μας. Απολύτως. Η έγκαιρη δράση θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε στην κορυφή των ευθυνών μας. Και μας δίνει μια αίσθηση ολοκλήρωσης και ηρεμίας. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα. Ας κάνουμε συνήθεια να ενεργούμε εντός 48 ωρών όποτε είναι δυνατόν. Συμφωνώ. Είναι μια πολύτιμη πρακτική που μπορεί να ενισχύσει την παραγωγικότητα και την αποτελεσματικότητά μας. Εκτιμώ την υποστήριξη και την ενθάρρυνσή σας. Ας παραμείνουμε προληπτικοί και να κάνουμε τα πράγματα. Μάθημα 19. Ανάλυση αναφορών πωλήσεων. Αντιμετώπιση μειούμενων κερδών. Άννα, είδες την τελευταία αναφορά πωλήσεων? Ναι, το έκανα. Δείχνει μείωση των κερδών. Αυτό είναι ανησυχητικό. Πρέπει να αναλύσουμε την έκθεση και να κατανοήσουμε τους λόγους πίσω από την πτώση. Συμφωνώ. Ο εντοπισμός των βασικών αιτιών θα μας βοηθήσει να αναπτύξουμε στρατηγικές βελτίωσης. Ας εξετάσουμε τα στοιχεία πωλήσεων και να τα συγκρίνουμε με προηγούμενες περιόδους. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε τις τάσεις της αγοράς και τον ανταγωνισμό για να αποκτήσουμε μια ολοκληρωμένη άποψη.
Είναι σημαντικό να εντοπίσουμε τυχόν πιθανά ζητήματα στις στρατηγικές πωλήσεων και μάρκετινγκ. Μπορούμε επίσης να ζητήσουμε σχόλια από τους πελάτες μας για να κατανοήσουμε τις μεταβαλλόμενες ανάγκες τους. Επιπλέον, θα πρέπει να αξιολογήσουμε τη στρατηγική τιμολόγησης και τη διαχείριση κόστους για να διασφαλίσουμε την κερδοφορία. Ίσως χρειαστεί να κάνουμε προσαρμογές ή να διερευνήσουμε νέους δρόμους για τη δημιουργία εσόδων. Είναι ζωτικής σημασίας να ληφθούν προληπτικά μέτρα για την αντιμετώπιση των μειούμενων κερδών και την αναστροφή της κατάστασης. Πρέπει να συμπεριλάβουμε την ομάδα και να συνεργαστούμε για να βρούμε καινοτόμες λύσεις. Ας προγραμματίσουμε μια συνάντηση για να συζητήσουμε τα ευρήματα και να διαμορφώσουμε ένα σχέδιο δράσης. Απολύτως. Αναλύοντας την έκθεση πωλήσεων και λαμβάνοντας αποφασιστική δράση, μπορούμε να εργαστούμε για τη βελτίωση της οικονομικής μας απόδοσης. Εκτιμώ τη δέσμευσή σας να αντιμετωπίσετε αυτήν την πρόκληση. Μαζί, μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Μάθημα 20. Αναζητώντας συμβουλές για μια νέα εμπειρία. Άννα, πριν από αυτό, είναι η πρώτη μου φορά. Οποιεσδήποτε συμβουλές. Σίγουρα. Μπορώ να σας δώσω κάποιες συμβουλές. Γιατί χρειάζεστε συμβουλές? Είμαι έτοιμος να δώσω μια παρουσίαση σε ένα μεγάλο κοινό και νιώθω νευρικός. Μην ανησυχείς. Έχω ξαναβρεθεί σε παρόμοιες καταστάσεις. Ακολουθούν μερικές συμβουλές. Παρακαλώ προχωρήστε. Είμαι σε αυτιά. Πρώτον, προετοιμαστείτε προσεκτικά. Γνωρίστε το περιεχόμενό σας προς τα έξω για να ενισχύσετε την αυτοπεποίθησή σας. Αυτό βγάζει νόημα. Θα αφιερώσω αρκετό χρόνο για έρευνα και πρακτική. Δεύτερον, εξασκήστε την παρουσίασή σας επανειλημμένα. Αυτό θα σας βοηθήσει να εξοικειωθείτε με τη ροή και το χρονοδιάγραμμα. Θα εξασκηθώ μπροστά σε έναν καθρέφτη ή ακόμα και θα καταγράψω τον εαυτό μου για να αξιολογήσω τον τοκετό μου. Υπέροχη ιδέα. Τρίτον, αλληλεπιδράστε με το κοινό σας. Διατηρήστε την επαφή με τα μάτια και χρησιμοποιήστε χειρονομίες για να συνδεθείτε μαζί τους. Θα προσπαθήσω να δημιουργήσω μια σχέση και να τους κρατήσω αφοσιωμένους καθ' όλη τη διάρκεια. Τέλος, θυμηθείτε να αναπνεύσετε και να παραμείνετε ήρεμοι. Πάρτε βαθιές αναπνοές για να διαχειριστείτε οποιοδήποτε άγχος. Θα υπενθυμίσω στον εαυτό μου να παραμείνω σύνθετος και να επικεντρωθώ στην αποτελεσματική παράδοση του μηνύματός μου. Το έχεις αυτό, Τζον. Πιστέψτε στον εαυτό σας και τις ικανότητές σας. Ευχαριστώ, Άννα. Οι συμβουλές σας μου έδωσαν μια σαφέστερη κατεύθυνση. Εκτιμώ την υποστήριξή σας. Είσαι ευπρόσδεκτος, Τζον. Είμαι εδώ για να βοηθήσω. Καλή τύχη με την παρουσίασή σας. Θα κάνω ομικρόν με τόνο. Τι καλύτερο μπορώ. Ευχαριστώ και πάλι, Άννα. Θα σας ενημερώσω πώς θα πάει.